Γεια σας. Ονομάζομαι Ζωή Βρακοπούλου Βρετάκου και είμαι γενική χειρουργός. Είμαι εξειδικευμένη στη χειρουργική ανωτέρου πεπτικού και παχυσαρκίας και πιστοποιημένη από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Ενδοσκοπικής Χειρουργικής. Σήμερα θα σας μιλήσω για την επιμήκη γαστρεκτομή ή αλλιώς μανίκη. Η επιμήκης γαστρεκτομή περιλαμβάνει την αφαίρεση του μεγαλύτερου τμήματος του στομάχου. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μειώνουμε τη χωρητικότητα, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι αφαιρούμε το τμήμα εκείνο του στομάχου, το οποίο ευθύνεται για την ορμόνη της όρεξης, κοινώς γρελίνη. Ο ασθενής μετά από ένα τέτοιο χειρουργείο παραμένει συνήθως στο νοσοκομείο 1 με 2 ημέρες και μετά μπορεί να επιστρέψει στο σπίτι του. Το σημαντικότερο για μένα σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι ότι και ο ασθενής και ο γιατρός θα πρέπει να φτιάξουν μια ομάδα, αφού το 50% σε αυτές τις επεμβάσεις είναι η επιτυχία στο χειρουργείο, αλλά το υπόλοιπο 50% είναι η επιτυχής παρακολούθηση.